Να το στο skate out. Είναι πολύ πρόστο, το βαριέται να κάνει όμως. Ο μοναδικός. Φοράει, δεν έχει τα ειδικά μαπούσια και αυτά έχει σπίτι του γι' αυτό. Νάτος. Και τώρα έρχεται και όλος ο Στράτα, στρατούλα. Τώρα έρχεται και ο άλλος. Νάτος. Έπεσε. Νάτος. Πάμε. Ακόμη μια ευκαιρία. Άντε, κατεβείτε. Κώστας Καλβάς. Δημήτρης Σταυρίδης. Κι εγώ. Νάτε. Θα κάνουμε μια κόντρα. Πιστεύω ότι θα Κατεβαίνει. Κατεβαίνει. Έπεσε. Περιμένω το αυτοκίνητο. Κατεβείτε, κατεβείτε. Όχι, όχι, κατεβείτε γρήγορα. Άντε ρε.